Σήμερα θα παίξω ένα από τα πιο δύσκολα παιχνίδια του κόσμου. Ωραία. Όπα ρε, αυτό εύκολο είναι. Δεν το πιστεύω! Πρέπει να πάω από εδώ. Ξέρω ότι το λέμε όλοι οι YouTubers, αλλά αν σου αρέσει το βίντεο, κάνε subscribe. Είναι δωρεάν και μπορείς να αλλάξεις γνώμη όποτε θέλεις. Πάμε στο βίντεο. Ωραία. Όσοι είδατε το προηγούμενο βίντεο, ξέρετε ότι είχα κολλήσει εδώ κάτω. Θα βάλω και ένα screenshot. Το πέρασα αυτό. Off camera, δυστυχώς. Και τώρα συνεχίζουμε το υπόλοιπο. Πάμε. Όπα ρε. Αυτό εύκολο είναι. Έλα. Όχι. Πολύ εύκολο, Δημήτρη. Μπράβο. Είπα ένα. Τόσο εύκολο ήταν. Εντάξει. Εδώ. Κάτω σιγά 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 σιγά. Ωραία. Εδώ καλά είμαι, πιστεύω. Πρέπει να πάω πιο κοντά. Οπ. Έκανα. Οπ. Έκανα. Όχι. Τώρα δεν έκανα. Εύκολο είναι σχετικά αυτό. Τώρα κουμπάω. Δεν γίνεται αυτό. Δεν δουλεύει αυτό. Κοίτα το. There is 2 centimeter difference. Τώρα εγώ πώς θα πάω? Μήπως πρέπει να πάω από εδώ? Λογικά από εδώ θα πρέπει να πάω. Ωραία. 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 Πιάστηκα. Ωραία. Αυτό γλιστράει. Οκ. Έλα. Όχι. Όχι. Ωραία. Ωραία. Καλά πάμε. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. This is Sparta! Δεν το πιστεύω! Φεύγω χωρίς πλάγα, φεύγω. Bye βίντεο, bye. Bye. Hello, Gym Box Centers. I'm Obama. I'm gonna finish getting over it because Gym Box is. Let's speed run this, boys. By the way, Sleepy Joe is sleeping right now, so we gotta be quiet. Ρε μπρο, το πέρασες. Yeah, it's easy. Why? Πώς? Για 5 λεπτά έφυγα. Was easy. Also, go out. I'm filming my video. Μπρο, φύγε. Δικό μου το κανάλι. Ξού. Ωραία φίλε. Ρε, 5 λεπτά έκανα. Δεν έχω φτάσει καν εδώ. Πιο μετά από μένα πήγε. Λογικά στα κουτιά δεν θα πρέπει να πάω. Έχω περιέργεια τι θα γίνει αν πέσω εδώ. Να τι θα γίνει αν πέσω εδώ. Παραλίγο να φωνάξω τον Ομπάμα. Έλα σιγά σιγά, μπράβο. Αυτή η ομπρέλα γιατί είναι τόσο δύσκολη? Γλιστράει μπρο, δεν ξέρω καν γιατί γλιστράει. Έχω πέσει. Θα φάει copyright αν αν ξαναπέσω θα νευριάσω πολύ.
Οκ. Δεν πάει από εκεί. Έλα. Ωραία. Ωραία. Βασικά καθόλου ωραία. Ωραία. Είμαι πιο τυχερός και από αυτόν που νίκησε τον τροχό της τύχης. Lonely, I am so lonely. Αν ξαναπέσω, θα νευριάσω πολύ. Lonely, I am so lonely. Ωραία. Έφτασα πάλι εδώ, μετά από μισή ώρα, ξέρω εγώ. Και θα σταματήσουμε το βίντεο εδώ. Δεν ξέρω αν θα το συνεχίσω, το Getting Over It. Μπορεί. Αλλά μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Bye.